Μη λες πως δεν το ξέρω, κι εγώ που είμαι μικρός, πως μια γαλάζια νύχτα γεννήθηκε ο Χριστός. Μη λες πως δεν το ξέρω, πως με αγαπά πολύ, γι' αυτό κι εγώ της στέλνω ένα γλυκό φιλί. Ποίημα Γρηγόρη Φουντουλάκη και Γεράλντο Πικέτσι, Χριστούγεννα του χωριού. Μέσα με την αφρική βραδιά, πέφτει ψηλό το χιόνι, γύρω στην έρμη αγκαλιά, στρώμοντας κάτω του σεντόνι. Ούτε πουλιού γλυκά γυαλιά, ούτε ένα βέλασμα προβάτη. Λες κι αφρωμένη σιγαλιά είναι και ολόγυρα θανάτου. Αψάχτη πέρα από του βουνού, δικός ημάνου ρίκος γλυτσέτο, όσα βαθιά από το ουρανού, μες στη νύχτα με σκοπιέτο. Και απ' τα λαλή τερνά περνάει, γύρω στην άμμονη και επιτασί, το χωριό του κοξετάει και μεσιά μέρα να σε φτάσει. Τραγούδια από τη χοροδία Τρίγωνα Κάλατα. Πάμε! Τρίγωνα Κάλατα, φορτίσαν παντού, κάθε σπίτι τα χωριά του μικρού μισθού. Τρίγωνα Κάλατα, με τη γειτονιά, ήρθαν να Χριστουγεννάκι πρωτοχρονιά. Αστροφωτεινό, καυτή γιορτινό, μήνυμα να φέρει απ' τον ουρανό. Αστροφωτεινό, καυτή γιορτινό, μήνυμα να φέρει απ' τον ουρανό. Τρίγωνα Κάλατα στο μικρό χωριό, και χτυπάτα Χριστούγεννα το καμπαναριό. Τρίγωνα Κάλατα, φορτίσαν παντού, κάθε σπίτι να χωριά του μικρού μισθού. Ποίημα Έφη Αποστολάκη, Χριστούγεννα. Στη γωνιά μας κότσινο τανεμένο τζάκι, τούφες χιόνι πέφτουν στο παραθυράκι, όλο απόψε ξαναπτώ μένει το χωριό και χτυπά Χριστούγεννα το καμπαναριό. Έλα εσύ που αρχάγγελοι, σαν υμνούνε απόψε, πάρε από την πίτα μας που ευωδιάκι κόψε. Έλα και η γωνίτσα μας καρτερή να άρχεις, σούστρα σαν Χριστούλη μου για να ζεσταθείς. Ποίημα Θεογύφη Τσικνάκη, Παγώνα Ζαγνάκη, ο μικρός Χριστός. Άντε, ξεπέρασε. Ο μικρός Χριστός, σε μια σπηλιά γεννήθηκε, σκαλέψεις πουλια εσύ. Κι είσαι μικρός, μικρότερος ακόμη και από μένα. Γι' αυτό κι εγώ σ' αγάπησα, μ' αγάπη εσύ. Κι άνοιξα την καρδούλα μου, Χριστούλη μου για σένα. Είσαι ο τρανός, εσύ ο Θεός, κι εγώ μικρό παιδί. Κι αν τα στυπάτη κρύα να σφορείς φωτιά στη στρώμα, μες στο δικό μας τζάκι μας καίει τώρα το δαδί, κι έλα που σε καλούμε εδώ, με μια καρδιά ένα στόμα. Ποίημα Εστερίνα Ιάς, Ελένη Λεωνάκη, Χριστούγεννα. Ξημερώνουνε Χριστούγεννα, οι εκκλησίες σημαίνουν, κουνιούνται τα καμπαναριά και οι φωνές που βγαίνουν από το βαθύ το διπλατό κάθε καμπάνα στόμα. Μοιάζει χερουβικούς ψαλμούς σαν του ουράνιο δώμα. Χιλιάδες τα Χριστούγεννα το τραγουδούν αγγέλοι και κάθε αυτίδα από ψηλά που κάθε στέλνει. Μοιάζει αγγελική ματιά, θρησκεία. Η οικιά μάνα, τι όμορφη δείξει η λαϊλιά και στην καμπάνα και πόσο εκείνη η λαϊλιά σαντεύει στην καρδιά μας. Όσο σε τσίρωσε ο σταυρός από τα καμπαναριά μας στην Αγγλίδα, χύνονται τόσες χρυσές ακτίδες, χύνει η βαθιά μας στην ψυχή γλυκές χρυσές ελπίδες. Και οι δύο εκείνες χαραυγές που οι άγγελοι κατεβαίνουν μέσα ψηλά του ουρανό και έχονται και συμπέρουν. Χριστούγεννα και Ανάσταση. Ω, τι μυστήριο χύνουν, τι χαραυγούλες είναι αυτές, πόσο ζωή μας δίνουν. Ποίημα Διάννα Ψωιό, Χαράλαμπος Ζεχνάκης, Πρωτοχρονιάτικο. Πρωτοχρονιά. Καλώς μας ήρθες, Άι Βασίλη, με τη χρυσή πρωτοχρονιά, την πικρά δίωξε απ' τα χείλη, απ' την καρδιά την παγωνιά. Το νέο χάρη τούτο, η ευτυχία και η χαρά, μες στη καρδιά στήσουν χρόνο, όπως καθένα λαχταρά. Καλώς ήρθες τέτοια ώρα, πώς σε προσμένουν τα παιδιά, με τους εκεί γεμάτο δώρα,
αυτή την όμορφη βραδιά. Κάθε ελπίδα μας θα ανθίσει με την καινούρια την αυγή, κάνε κι ο πόδος σου ακαρπίσει, άσε βασίλη μου στη γη. Στετσάκι, ο Άι Βασίλης έχασε τους πόδες του από τα παιδιά της τρίσης και την τάξη στάκου. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Μην κάνεις έτσι, Άγια Βασίλη, θα πάρεις κανένα κακό. Είστε πιτσιριτζία. Πώς θα μιλάμε έτσι, παιδί μου, πώς θα γυρίσει τον κόσμο χωρίς τις μαγικές μου μπότες, δίχως αυτές θα μοιράσω τόσα δώρα στις χιλιάδες παιδιά που περιμένουν. Προβλέπω καταστροφή. Ελάτε τώρα, δεν είναι τόσο τραγικά, θα έρθουν κάπου. Απορώ τι έγιναν, εγώ τις έβγαλα έξω όπως κάθε χρόνο, τις έβαψα να είναι καθαρές και όχι αριστερές και τις άφησα έξω να στεγνώσουν. Σίγουρα πέρασε κάποιος άμυρος και τις πήρε. Ωραία αστείο, επειδή αν σκεφτώ ότι ήταν κλοπή από πρόθεση θα τρελαθώ. Και εγώ τι θα κάνω τώρα, πρέπει να βρούμε λύση άμεσα. Αφεντικό. Βρήκα μια ιδέα. Σκέφτηκα να γράψω γράμμα και να στείλω τα στεράκια στον ήλιο στο φεγγάρι και να τους πω να ψάξουν να βρουν τις μπότες σου. Κάπου θα βρεθούν. Καλή ιδέα, μόνο κάνε γρήγορα. Αμέσως, έβγα σε καμνό. Ας ελπίσουμε ότι εκεί που δεν τα καταφέραμε εμείς, ας αναλάβει η φύση. Ο άλλος εισέβησε τις μαγικές του πότες. Εξαφανίστηκε χτες βράδυ μυστηριώδο. Ναι, σήμερα το πρωί πήρα ένα γράμμα. Κι εγώ πήρα ένα γράμμα. Βασίλη, με παρακάλεσα να τον βοηθήσω να